Πού είναι ο τεμέτερο? Γιατί δεν βλέπεις ρε, η Κατερίνα όταν... Άντε ρε! Κλεπαρατάν. Παπά. Την ευχή σου, Παπασάκη. Και τέλος ένα χίπι. Παπαγιάτσης. Αγόρι μου. Σέβεται πάνω αδέλφια. Λόγω μιας βλάβης στο αεροπλάνο, οι επιβάτες αναγκάζονται να εγκαταλείψουν το αεροπλάνο. Μια βλάβη λέω. Όμως τα αλεξίπτωτα είναι μόνο 3. Λοιπόν, μάγκες, εγώ τι κάνω από εδώ, δεν ξέρω τι θα κάνετε, κόψτε τα κεφάλια σας. Μην με κοιτάτε έτσι, δεν θα κάνω το πλάκα σε κάθε ανέκδοτο. Τέκνον μου, έχει μείνει άλλο ένα αλεξίπτωτο. Το λέω να το πάρεις εσύ που είσαι και νεότερος. Εμένα θα με βοηθήσει αυτός να το δω. Παπά, χαλάρωσε. Παιδί μου, βλέπεις ότι πέφτουμε. Πάρε τον αλεξίπτωτο να το θες τουλάχιστον εσύ. Ρε απά, εντάξει να πούμε. Αγόρι μου, πάρε το αλεξίπτωτο. Θα πέσουμε, θα σκοτωθούμε και οι δύο. Να το θες εσύ τουλάχιστον. Εμένα αυτός θα με βοηθήσει. Παπά, easy. Καταλαβαίνεις ρε παιδί μου τι γίνεται. Πάρε αυτό το αλεξίπτωτο να σωθείς. Πάρε το. Please, σε παρακαλώ. Πάρε το αλεξίπτωτο. Ρε απά, χαλάρωσε. Οπότε σπίρτος σε μπιμπάνκ.